Πολλές φορές ως δημοσιογράφος έχω κληθεί να μεταφέρω σκηνές από διάφορες κρίσεις και τη δράση πολλών εθελοντικών ομάδων. Αυτή η ομάδα όμως είναι διαφορετική. Δεν είναι απλώς μια οργάνωση, αλλά είναι μια αλυσίδα αγάπης. Μια αλυσίδα αγάπης που αυτά τα πράγματα που κάνουν δρούνε πάρα πολύ άμεσα. Έφτιαξαν λοιπόν το πρώτο συντονιστικό κέντρο που εδρεύει μεν στην Αθήνα, αλλά μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα ήταν παρόν σε δύο εθνικές κρίσεις. Η μία είναι για τον Εύρο και η άλλη πρόσφατα στη Θεσσαλία μας. Βέβαια, είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και τιμή που η κυρία Γεωργία Παράσκου, ιδρύτρια του Humanity, έφυγε πριν λίγες ώρες από τη Θεσσαλία και βρίσκεται μαζί μας για να της παραδώσουμε το δικό της τιμής ένεκεν βραβείο ως ελάχιστο φόρο τιμής και αναγνώρισης στο έργο της ιδείας, αλλά και όλων των εθελοντών. Θα θέλαμε λοιπόν να καλέσουμε στη σκηνή την κυρία Χρύσα Ελευθερίου, που είναι Διευθύντρια Εταιρικής Κοινωνίας του ομίλου Inter-American, για να απονείμει το βραβείο. Γεια σας. Γεια σας. Φυσικά, όλο δικό σας. Από εδώ, γιατί από εκεί είναι τα φώτα καλύτερα για τις φωτογραφίες. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να πω ότι καταρχάς το Humanity είναι ένας οργανισμός που θαυμάζω και αγαπώ πολύ. Δεν έχουμε συνεργασία με το Humanity. Ως Inter-American έχουμε σχέση πλέον. Θα ήθελα να τους ευχαριστήσω θερμά και νομίζω ότι εκφράζω όλους τους συμπολίτες μας στη Θεσσαλία που έχουν πληγεί από τις βίες, από αυτή την φοβερή καταστροφή που έχει συμβεί εκεί, γιατί από την πρώτη στιγμή ήταν εκεί. Όπως επίσης να μεταφέρω και ευχαριστήσω όλων των ανθρώπων οι οποίοι έστειλαν από την πρώτη στιγμή στο συντονιστικό κέντρο της Humanity ανθρωπιστική βοήθεια για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Και η Humanity και οι άνθρωποι της διαχειρίστηκαν όλη αυτή τη βοήθεια με απόλυτο σεβασμό, επαγγελματισμό και αγάπη προς όλο αυτό. Τους ευχαριστούμε πολύ και θα τους στηρίζουμε πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Πού είναι η κυρία που θα πάρει το βραβείο? Ελάτε! Ελάτε! Μην τρέπεστε, κάνετε ένα τόσο σημαντικό έργο, είναι δυνατόν? Θέλετε να πείτε δύο λόγια? Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Να το ανοίξουμε? Ανοιχτό είναι, ανοιχτό. Και αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι ο εθελοντισμός για όλους εμάς είναι στάση ζωής και δυστυχώς Σε διακόπτω, έλα πιο εδώ για τις φωτογραφίες και το φως. Έχω εντολές, πρέπει να τις στηρίσω. Αρχικά χαιρόμαστε πολύ που είμαστε εδώ και μας τιμάτε. Ξέρετε, αυτό είναι μια δύναμη για όλους τους εθελοντές που παλεύουμε καθημερινά να βοηθήσουμε με τις αντοχές και την κούραση που έχουμε, γιατί όλοι έχουμε προβλήματα, όλοι δουλεύουμε, όλοι έχουμε τα δικά μας οικογενειακά ζητήματα και αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο για να στηρίξουμε τους συνανθρώπους μας που βιώνουν πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Η Θεσσαλία, αυτά που βλέπετε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που βιώνουν οι συνάνθρωποι μας. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Το αφιερώνω σε όλους τους εθελοντές και σε όλους εσάς, γιατί ξέρω ότι όλοι βοηθάτε. Ο καθένας το δικό του λιθαράκι και συνεχίστε να το κάνετε για να μπορούμε να έχουμε μπροστά την αλληλεγγύη και την ανθρωπιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το έργο σας.